Daddy issues. Τα κουβαλάμε όλοι οι επιχειρηματίες και δεν το ξέρουμε. Και όχι, δεν εννοώ τα γενικά daddy issues, εννοώ όλα αυτά τα οποία έχουν περάσει από γενιά σε γενιά, από επιχειρηματική γενιά σε επόμενη επιχειρηματική γενιά, για το business, οι μπαμπάδες μας, οι γονείς μας, οι οποίοι είτε υπήρξαν επιχειρηματίες είτε όχι, έχουν αφήσει ένα impact πάνω μας. Έκανες ένα hook, μας κράτησες, είπες τη φράση που πρέπει και μετά το διευκρίνησες, ρε παιδί μου. Εντάξει, αυτό είναι τακτική, την έχεις μάθει από το βίντεο. Λοιπόν, είπες πρώτα τη φράση, αλλά ναι, είναι αυτό που λέμε οι αμαρτίες γονέων που μας παιδεύουν και μας εκπαιδεύουν, αλλά εγώ θα το πάω και σε ένα πιο βαθύ επίπεδο, ότι έχουμε και κανονικά daddy issues, γιατί πολλοί επιχειρηματίες στην Ελλάδα πάντα περιμέναν από κάποιον άλλον. Περιμέναν από το κράτος, περιμέναν από την επιδότηση, περιμέναν από τον γνωστό το φίλο και εφησύχασαν. Έτσι λίγο δεν κάναν τα πράγματα που πρέπει να κάνουν. Δεν κάνανε marketing όπως πρέπει να κάνουν. Δεν κάνανε οικονομική διαχείριση όπως πρέπει να κάνουν. Γιατί έχει ο Θεός. Πάμε και βλέπουμε. Νομίζω ότι αυτό από την επιχειρηματικότητα των γονιών μας ήταν κάτι που χαρακτήρισε την πορεία τους. Άρα μου δίνεις μια πολύ ωραία πάσα για το πρώτο πράγμα που θα πούμε σήμερα, ευθυσυχασμός. Οι πατεράδες μας παναπαύθηκαν. Καλές εποχές, χρήματα για όλους, οτιδήποτε και αν έκανες μπορούσε να πιάσει πάρα πολύ γρήγορα, με ελάχιστες εξαιρέσεις, ό,τι και αν άνοιγες πήγαινε καλά. Γιατί υπήρχαν χρήματα, γιατί υπήρχε καλή ενέργεια και ο κόσμος ξόδευε λεφτά. Οπότε τι έγινε, είμαι στην κορυφή και θα μείνω εδώ για πάντα. Αυτή ήταν η οτροπία η οποία επικρατούσε. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι, αφού έρχονται τα λεφτά, βρέχει. Και όταν σταμάτησαν να βρέχουν τα λεφτά, ποιος φταίει. Και εδώ είναι τα daddy issues. Ναι, το κράτος φταίει για την κρίση, αλλά το κράτος ποτέ δεν ήταν η λύση στην κρίση. Και δεν θα έρθει κανένα κράτος να σώσει την επιχείρησή σου. Κάνε τα πράγματα που πρέπει να κάνεις και στους καλούς καιρούς και στους δύσκολους καιρούς. Κάνε marketing, κάνε σωστή οικονομική διαχείριση, βάλε στην άκρη χρήματα, κάνε τις επενδύσεις που πρέπει λελογισμένα και με στρατηγική, είτε έξω βρέχει, είτε έξω χιονίζει, είτε έξω χιλιακάδα. Οι γονείς μας είχαν ένα γονίδιο το οποίο μόνο να γεννηθείς μπορείς με αυτό. Ήταν πάρα πολύ καλοί πολιτές. Επειδή ήταν διαφορετικές οι εποχές, ήταν και καλύτερες οι σχέσεις. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα corporate περιβάλλον, βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολύ τυπικές σχέσεις μεταξύ τους, κάτι το οποίο τότε δεν ίσχυε. Ήταν πολύ πιο ζεστές οι σχέσεις. Οπότε είχαν την ευκαιρία ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν κοινωνικός, ο οποίος ήταν καλός πολιτής, να μπορέσει να πλαισιώσει τον συνεργάτη του, να τον τραπεζώσει, να τον ποτίσει, να τον κάνει να αισθανθεί σημαντικός και μέσα από αυτό κλεινόντουσαν τα καλύτερα deals. Ναι, αλλά ξέρεις ποια ήταν η αμαρτία τους, ποιο ήταν το λάθος τους. Για πες. Καλοί πολιτές, πολύ κακοί διαχειριστές. Αυτό ήταν το θέμα, ότι μάθανε πώς να επικοινωνούν face to face, να κλείνουν deal, να χτίζουν εμπιστοσύνη. Δεν μάθανε ποτέ όμως πώς τα λεφτά που βγάζανε, γιατί βγάζανε λεφτά, τα διαχειρίζονται σωστά, ώστε να μην είναι απλά ένα νούμερο στο ταμείο που μας αρέσει που το βλέπουμε, αλλά να είναι το μαξιλαράκι που θα μας ανεβάσει επίπεδο ξανά και ξανά, όλο και πιο πάνω. Και αυτό συνδέεται με κάτι που είπαμε και σε ένα προηγούμενο podcast. Οι Έλληνες είμαστε πάρα πολύ καλοί στο να ξεκινάμε μια επιχείρηση και να την κάνουμε να έχει χρήματα στο ταμείο. Είμαστε πάρα πολύ κακοί αυτή την επιχείρηση να την μεγαλώνουμε. Να την κάνουμε την πολύ μικρή, μεγαλύτερη, μεσαία και μετά μεγάλη και πολύ μεγάλη επιχείρηση. Εκεί έχουμε το πρόβλημα. Γιατί οι γονείς μας ήταν κακοί διαχειριστές. Θα πρέπει να κρατήσουμε το παράδειγμα του πώς βγάζανε χρήματα, του πώς χτίζανε ανθρώπινες σχέσεις, αλλά θα πρέπει να δουλέψουμε για να ξεπεράσουμε την αμαρτία της διαχείρισης, της κακοδιαχείρισης. Του κακού budgeting, του κακού forecasting, του πώς διαχειρίζομαι τα λεφτά μου σήμερα και έχω λεφτά ακόμα περισσότερα αύριο. Κάτι το οποίο το συνεχίζουμε, η γενιά η δική μας συνεχίζει την αμαρτία, είναι ότι όταν ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια γνώση, έχει μια εμπειρία, σου μοιράζεται τη σκέψη του και σου δίνει μια συμβουλή, η οποία πραγματικά είναι πάρα πολύ σωστή, δεν την ακούς. Είναι όπως ο ψυχολόγος σου.
κάτι το οποίο σου λένε οι φίλοι σου, μπορεί να στο πει και ο ψυχολόγος σου, αλλά έχει τον τρόπο να στο πει έτσι, ώστε να μπορέσει να βεβαιωθεί ότι θα το καταλάβεις και ακόμα καλύτερα έχει τον τρόπο να σου δείξει πώς μπορείς να το εφαρμόσεις. Πλήρωσα για να με καθοδηγήσουν, πλήρωσα να μου δώσουν οδηγίες, πλήρωσα να με πάνε από το Α στο Β. Πάρα πολλά πράγματα από αυτά που έμαθα στη συμβουλευτική που έχω κάνει με διάφορους ανθρώπους για τον κάθε κλάδο τον οποίο είχα ανάγκη εκείνη τη στιγμή να εξελιχθώ, μου τα έλεγε ήδη ο μπαμπάς μου. Αλλά δεν τα είχα λάβει υπόψη μου. Δεν μπορούσα να πάρω την πληροφορία από έναν άνθρωπο πολύ δικό μου και να την κάνω πράξη. Γιατί ίσχυε, ήταν μια πραγματικότητα, αλλά μου έλειπε το πρακτικό. Το πώς ξεκινάω. Οκ, καλά αυτά που λες, αλλά εγώ τώρα τι να κάνω. Άμα μπορούμε να το πούμε έτσι λίγο πιο ξεκάθαρα για το λάθος, για την αμαρτία ας πούμε, που κάνανε οι γονείς μας, είναι ότι δεν μας μετέδωσαν σωστά τις θετικές τους εμπειρίες. Δεν προσπάθησαν να επικοινωνήσουν σωστά στα παιδιά τους πράγματα τα οποία ζήσανε, αλλά για διάφορους λόγους δεν τα είπαν με τους τρόπους που πρέπει να τα πούν. Σήμερα ένας νέος άνθρωπος μπορεί να διδαχθεί πάρα πολλά πράγματα από το ίντερνετ, από τα social media. Εμείς, όταν ήμασταν μικροί και τα social media δεν είχαν αναπτυχθεί τόσο πολύ, τα μόνα πρότυπα που είχαμε ήταν οι γονείς μας, το σχολείο και η τηλεόραση. Οπότε, βγάζοντας έξω το σχολείο και τη τηλεόραση, εάν οι γονείς μας δεν προσπαθούσαν βιωματικά να μας φέρουν στην επιχείρησή τους μέσα, στη δουλειά τους μέσα, στην εργασία τους μέσα, να δούμε 5 πράγματα, δεν θα τα μαθαίναμε ποτέ. Πάνω σε αυτό επιμένω. Ακόμα και αυτό αν έκαναν, ακόμα και αν μας βάζουν μέσα στις επιχειρήσεις τους και πάλι πράγματα τα οποία με έφεραν ένα βήμα μπροστά, η συμβουλευτική η οποία με βοήθησε να εξελιχθώ, δεν θα μπορούσε να παίξει αυτόν τον ρόλο ένας άνθρωπος τόσο οικείος όσο είναι ο πατέρας μου, όσο είναι οι δικοί μου οι άνθρωποι. Κάποιες φορές πρέπει να μαθαίνουμε να αναθέτουμε σε επαγγελματίες κάποιες δουλειές, όσο καλός και αν είναι ο κύκλος μας, το περιβάλλον μας, όσο και αν έχουμε έναν άνθρωπο που θα μπορούσε να παίξει αυτόν τον ρόλο. Δεν θα τον παίξει στο 100%. Ναι, ισχύει αυτό και γι' αυτό ακριβώς υπάρχουν και αυτές οι υπηρεσίες όπως η υπηρεσία της συμβουλευτικής, ας πούμε, που μπορεί οποιοδήποτε επιχειρηματίας και εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει και εμείς την παρέχουμε, ας πούμε, σε άλλους ανθρώπους. Ωστόσο, το κρίσιμο παραμένει ότι δεν μας αφήναν οι γονείς μας να δούμε πίσω από την κουρτίνα πάρα πολλά πράγματα. Και αυτό ήταν λάθος. Πλέον έχουμε συνηθίσει στην αυθεντικότητα. Τα social media μας έχουν κάνει να εκτιμήσουμε περισσότερο την ειλικρίνεια. Ο κόσμος στον οποίο μεγαλώσαν οι γονείς μας ήταν πολύ φιασεδωμένος, πώς να το πω, δηλαδή. Ισχύει 100%. Οι άνθρωποι είναι αυτό που σήμερα λένε σαν τα περιοδικά. Ακόμα και στα περιοδικά σήμερα δεν είναι όλα τόσο τέλεια. Ακόμα και στα social media δεν είναι όλα τόσο τέλεια. Βγαίνουν και μιλάνε για γονεϊκότητα, για επιχειρηματικότητα, για σχέσεις και λένε την αλήθεια. Δεν είναι όλα όπως ήταν. Παλιά ήταν όλα τέλεια, ήταν όλοι ευτυχισμένοι και ήταν όλοι happy family. Ενώ οι προθέσεις μπορεί να ήταν καλές, να θέλω να μεγαλώσω το παιδί μου λέγοντας του θετικά πράγματα, το αποτέλεσμα ήταν να δημιουργήσουμε ανθρώπους οι οποίοι θα έπρεπε να ενηλικιωθούν για να ζήσουν δυσκολίες. Και δυστυχώς ή ευτυχώς εμένα η άποψή μου αυτή είναι ότι θα πρέπει να ζεις τις δυσκολίες από μικρός, ώστε όταν θα φτάσει στην ενηλικίωση και θα φτάσει η στιγμή να πάρεις εσύ αποφάσεις, να ξέρεις πώς να τις πάρεις και να μην πρέπει να φτάσεις 30 για να παίρνεις αποφάσεις όπως πρέπει να τις πάρεις. Εδώ εγώ διαφωνώ. Δεν είμαι σίγουρη αν μπορεί όντως κάποιος να σου διδάξει αυτό το οποίο θα ζήσεις όταν θα γίνει κάτι λάθος, όταν θα βρεθείς στη δυσκολία. Το μόνο που εγώ βλέπω ότι μπορεί να κάνει ένας γονέας είναι να σε μάθει να σκέφτεσαι. Όχι σε συγκεκριμένη κατεύθυνση, όχι για συγκεκριμένο κλάδο. Αν σε μάθει να σκέφτεσαι, ό,τι και αν γίνει, θα το λύσεις. Και ναι και όχι. Να σου πω γιατί. Γιατί θα πρέπει ο γονιός σου να γυρίσει από τη δουλειά και να σου πει είμαι πάρα πολύ πιεσμένος, αλλά πρέπει να δουλέψω. Θα πρέπει ο γονιός να γυρίσει από τη δουλειά και να σου πει με δυσκολεύει 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα. Με δυσκολεύει που πρέπει να κάτσω παραπάνω στο γραφείο. Όμως αυτό χρειάζεται. Με δυσκολεύει που έχω άστατο πρόγραμμα. Δεν θέλω να πάω στην άλλη πόλη γιατί έχω μια δουλειά στην άλλη πόλη, αλλά θα πάω γιατί αυτό πρέπει. Okay. Αυτό εννοώ, να μην κλείνουμε τα παιδιά μας σε γυάλες. Το παιδί πρέπει να δει ότι ο πατέρας του γυρνάει 9 η ώρα το βράδυ γιατί είχε πολλή δουλειά και γυρνάει με χαμόγελο γιατί του αρέσει η δουλειά του. Αλλά να τη δει τη δυσκολία. Να μην νομίζει ότι μαγικά πέφτουν τα λεφτά, μπαίνουν κάθε μήνα στην τράπεζα λεφτά, άρα εγώ μπορώ να πάρω όσα παιχνίδια θέλω. Αυτό είναι το καλύτερο παράδειγμα. Το να
πάρεις το παιδί σου μαζί με έναν πολύ καλό πελάτη και να βγείτε μαζί έξω και να δει πώς μιλάς εσύ στον πελάτη σου. Αυτό είναι το καλύτερο παράδειγμα. Οκ, δεν το είχα σκεφτεί Κατάλαβες. καθόλου έτσι. Έτσι θα σε μάθει να σκέφτεσαι. Γιατί αλλιώς δημιουργούμε ανθρώπους οι οποίοι 18 χρονών βγαίνουν στην αγορά, δεν θέλουν να βγουν, περιχαρακώνονται, πάνε και σπουδάζουν. 24 χρονών έχουν τα πτυχία τους, δεν έχουν καμία απολύτως εμπειρία, πάλι περιχαρακώνονται, νομίζουν ότι όλα είναι τέλεια, ότι με το που βγω από το πανεπιστήμιο ή από το σχολείο θα βρω μια δουλειά και όλα θα μου έρχονται, όλα είναι σε κουτάκια. Όλα θα μου έρχονται έτσι. Αξίζω να με πληρώνουν οι άνθρωποι, γιατί εγώ μέχρι αυτή την ηλικία σπούδαζα. Πρέπει να με πληρώσει ο εργοδότης. Μπράβο, όλα είναι τέλεια. Και όπως μαγικά μπαίναν τα λεφτά, έτσι έμαθα σαν παιδί, στην τράπεζα κάθε μήνα, έτσι μαγικά θα μπαίνουν και τα λεφτά τώρα στην τράπεζα κάθε μήνα. Και άμα θέλω να βγάζω περισσότερα λεφτά, τι μου λέει το κουτάκι, τι μου λέει το επόμενο βήμα, θα κάνω αυτό που μου λέει το επόμενο βήμα. Δεν είναι έτσι η ζωή. Όχι, μωρέ, Η ζωή έχει και ξενύχτια, έχει και δυσκολίες, έχει και πράγματα τα οποία δεν πήγαν τόσο καλά όσο έπρεπε να πάνε και πληρώνουμε τις συνέπειες. Οφείλω να πω ότι να ξέρεις ότι η αλήθεια σε αυτά τα δύο που στεκόμαστε εμείς είναι στη μέση ακριβώς. Είμαι σίγουρη ότι μια ισορροπία μεταξύ του πώς βλέπω εγώ και το πώς έχω μεγαλώσει με το πώς το βλέπεις εσύ και έχεις μεγαλώσει θα ήταν το τέλειο. Ούτε τα παιδιά να τα κουράζουμε, να τα στεναχωρούμε, ούτε και τα παιδιά να είναι στην κοσμάρα τους. Κάπου στη μέση και μια ισορροπία είναι πάντα η λύση σε όλα μας τα θέματα. Κοίτα, εγώ όταν ξεκίνησα τη δουλειά, νομίζω ότι ξεκίνησα με 3 πράγματα τα οποία πάντα μου έλεγε ο μπαμπάς μου. Το νούμερο 1 είναι ότι εγώ έκανα πάρα πολύ μεγάλα όνειρα και προσπαθούσα να προβλέψω τι θα συμβεί στο μέλλον. Όταν δηλαδή ξεκινούσα τη δουλειά, είχα ήδη 4 βήματα μπροστά, κανονίσει το τι θα συμβεί. Λες και ο κόσμος μου χρωστάει, λες και όλα θα γίνουν όπως τα έχω στο μυαλό μου. Οπότε ο μπαμπάς μου έλεγε πάντα ότι το αγόη ξυπνάει τον αγωγιάτη, ξεκίνα. Περίμενε, θα στα φέρει η δουλειά. Θα ανοίξουν τα μάτια σου την ώρα της δουλειάς. Η ίδια η δουλειά θα σε κατευθύνει. Σταμάτα να προσπαθείς να προβλέψεις, γιατί το μόνο που κάνεις είναι κύκλους γύρω από τον εαυτό σου, δεν πρόκειται να σου φέρει κανένα αποτέλεσμα. Δεύτερο, το οποίο είχα πάντα στο μυαλό μου, είναι ότι ο μπαμπάς μου ήθελε μέσα στο χώρο εργασίας, εκείνες τις εποχές που δεν ίσχυε κάτι τέτοιο, να είναι όλοι χαρούμενοι. Να μην μπαίνει κανείς μέσα στη δουλειά το πρωί, να ανοίγει το κλειδί και να νιώθει ότι είναι σε μια φυλακή. Είναι μεταδοτικό το κακό και είναι μεταδοτικό το καλό. Ακριβώς. Πράγμα το οποίο να ξέρεις ότι εγώ δυσκολεύτηκα πάρα πολύ, γιατί έχοντας δει ότι αυτό φέρνει και συμπεριφορές πολύ μεγάλης ελευθερίας, να το θέσω, πράγματα τα οποία ήταν ασέβεια, στην αρχή ήμουνα ενάντια. Πίστευα ότι όλοι πρέπει να είμαστε στρατιώτες και να κάνουμε τη δουλειά μας. Στη συνέχεια εννοείται βρήκα την ισορροπία, όπως σε όλα τα πράγματα στη ζωή, στη μέση είναι η πραγματικότητα. Εγώ διαφωνώ σε αυτό, γιατί πιστεύω ότι δεν υπάρχει ποτέ παραπάνω ελευθερία από ό,τι χρειάζεται, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Ποτέ η ελευθερία δεν είναι αρκετή. Δεν είναι όλοι οι χαρακτήρες το ίδιο. Το ξέρω. Και το τρίτο, το οποίο το κάνω μέχρι και σήμερα, δεν έχω σταματήσει ποτέ, είναι ότι όσο η δουλειά έρχεται, όσο η δουλειά μεγαλώνει, πρέπει να είσαι δίπλα της, να την παρακολουθείς και να τρέχεις. Θα ήθελα πάρα πολλές φορές στη ζωή μου να πατήσω ένα τεράστιο pause, το οποίο δεν ξέρω καν αν είναι σωστό, αλλά είναι κάτι με το οποίο εγώ λειτουργώ. Αλλά δεν γίνεται. Όταν η δουλειά μου τρέχει, τρέχω κι εγώ μαζί της, προσπαθώ να τη μεγαλώσω, προσπαθώ να τη στηρίξω και όταν με χρειάζεται είμαι εκεί για αυτήν. Αυτά είναι μερικά από τα πράγματα τα οποία πήρα και καλά, να μην λέμε μόνο τα καλά, είχαν πάρα πολλά να μας διδάξουν και οι ανθρώπινες σχέσεις γενικότερα. Νομίζω ότι αυτό είχε η παλιά γενιά, που εμείς το χάσαμε και τώρα αρχίζουμε να το ξαναβρίσκουμε. Όλα αυτά που λέμε για τους Gen Z και ότι απαιτούν ένα διαφορετικό περιβάλλον από αυτό που εμείς έχουμε συνηθίσει, είναι αυτό το οποίο θα φέρει την ισορροπία στο τέλος της ημέρας. Ούτε υπερβολές προς το open, ούτε υπερβολές προς την κακία, ούτε υπερβολές προς την κακή συμπεριφορά. Κάπου στη μέση είναι η αλήθεια. Αυτό στο οποίο καταλήγω τελικά είναι ότι μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλά καλά από τους παλιούς, να εντοπίσουμε τα λάθη και στο τέλος της ημέρας να θέσουμε μια δικιά μας γραμμή, νομίζω. Κοίτα, είναι λάθος να μιλάμε για το παρελθόν. Είναι λάθος να δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση στο πώς είμαστε αυτή τη στιγμή. Το μόνο που αξίζει είναι να κοιτάμε στο μέλλον. Το τι μπορούμε να αλλάξουμε σήμερα για να είναι το μέλλον μας καλύτερο. Θα πρέπει να σκεφτόμαστε, να αναλύουμε, να κρατάμε ό,τι καλό μας αφήνει το παρελθόν, αλλά μια ιδιότητα των πετυχημένων επιχειρηματιών που δεν την ακούω να την αναφέρουν πάρα πολλοί άνθρωποι, είναι ότι μπορούν να προχωρήσουν γρήγορα και αποτελεσματικά χωρίς να κοιτάνε το παρελθόν. Αυτό που λέμε το moving on. Αυτό είναι τρομερή ιδιότητα. Και είναι και σημαντική να την έχεις και σαν άνθρωπος, αλλά είναι ακόμα σημαντικότερο να την έχεις σαν επιχειρηματίας. Ναι, εξετάζουμε το παρελθόν όμως είναι παρελθόν. Δεν αλλάζει. Ας επικεντρωθούμε στα πράγματα που μπορούμε να αλλάξουμε. Κρατώντας τα εφόδια που μας δώσαν οι γονείς μας, να ξεπεράσουμε τις αμαρτίες τους και να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι.
Με αυτή την υπέροχη ατάκα θα αποχαιρετήσω το κοινό. Θέλω στα σχόλια να μας πούν αν έχουν κάτι καλό ή κακό, το οποίο κάναν οι δικοί τους γονείς και του κουβαλάνε σαν αμαρτία ή σαν εφόδιο. Και τα λέμε σε ένα επόμενο podcast. Χαιρετίσματα.